Επιστρέφουμε στο εορταστικό κλίμα της ημέρας, καθώς το ενδιαφέρον κέντρισε η μεγάλη στρατιωτική παρέλαση στην Αθήνα. Δέος και θαυμασμό προκάλεσαν τα στρατιωτικά γήματα, αλλά και οι εντυπωσιακές εναέριες επιδείξεις των μαχητικών αεροσκαφών. Το βήμα των Ευζώνων αντυχεί στην πλατεία Συντάγματος. Γεμάτη υπερηφάνεια, οι άντρες της προεδρικής φρουράς με τις παραδοσιακές φορεσιές περνούν μπροστά από τους επισήμους. Για μία ακόμη φορά, οι Εύζωνες συγκεντρώνουν το χειροκρότημα του κόσμου που γέμισε την πλατεία Συντάγματος για να παρακολουθήσει τη μεγαλειώδη στρατιωτική παρέλαση. Η γη σύεται από τις ερπίστριες των αρμάτων μάχης Λέοπαρντ και των αυτοκινούμενων πυροβόλων. Στην κορυφή της παρέλασης, τα νεοαποκτηθέντα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης Μάρντερ και τα τροχοφόρα αναγνώρισης Μι-1117. Εντυπωσιακή και η παρουσία του πυραυλικού πυροβολικού, αλλά και του μηχανικού με τα άρματα διάσπασης ναρκοπεδίων. Την ίδια ώρα, μαχητικά αεροσκάφη της πολεμικής αεροπορίας εμφανίζονται στον Αττικό ουρανό. Σε άψογους σχηματισμούς, F-16 Viper, Rafale, Mirage, Phantom, μεταγωγικά, εκπαιδευτικά και αεροσκάφη υποστήριξης, ενώ τιμητική διέλευση πραγματοποιεί και το Spitfire της πολεμικής αεροπορίας. Παράλληλα, μπροστά από τους επισήμους, παίρνουν τα συστήματα αεράμινας Patriot και Hawk. Η επιβλητική παρουσία των ενόπλων δυνάμεων στη μεγαλειώδη στρατιωτική παρέλαση στέλνει ηχηρό μήνυμα αποτροπής. Το σήμα για την έναρξη των πεζοπόρων τμήματων δίνουν οι πολεμικές σημαίες σε σχήμα βέλους, δείγμα της επιθετικής διάθεσης και της αποτρεπτικής ισχύος. Το βλέμμα του κόσμου συγκεντρώνουν τα επίλεκτα τμήματα των ειδικών επιχειρήσεων, καταδρομής και αλεξιπτωτιστές με τα πράσινα μπερέ, πεζοναύτες, βατραχάνθρωποι και εθνοφύλακες. Στον αέρα, τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού, Apache, Kiowa Warrior, Chinook και NH-90. Αλλά και τα πτυτικά μέσα του πολεμικού ναυτικού. Τη σκυτάλη παίρνουν οι ευέλπιδες, οι σπουδαστές της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων και της Σχολής Ικάρων, που με απόλυτα συγχρονισμένο βήμα παρελάβουν μπροστά από την εξέδρα των επισήμων. Οι Έλληνες, απέναντι στις σύγχρονες προκλήσεις, πάντα αντλούμε μέσα στην ιστορία μας δύναμη από την ενότητα και την ομοψυχία. Τιμάμε τις εκατοντάδες χιλιάδες συμπατριώτες μας που έπεσαν μέσα σε αυτά τα 203 χρόνια για να είναι η πατρίδα μας ελεύθερη και υπερήφανη. Τιμάμε επίσης τις ένοπλες δυνάμεις μας. Είμαστε περήφανοι για αυτό που είδαμε σήμερα, για το ηθικό τους, για τα συστήματα που υποστηρίζουν το εξαιρετικό ανθρώπινο δυναμικό. Η 25η Μαρτίου είναι μια ημέρα ορόσημο για όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες. Σήμερα, ίσως περισσότερο από ποτέ, η διεκδίκηση για δικαιοσύνη, ισότητα, ελευθερία και κοινωνική ευημερία παραμένει ζώσα και διακατέχεται από την ανάγκη του λαού μας να απελευθερωθεί από το σκοτάδι της κοινωνικής παρέτησης. Να είναι αυτές οι αξίες των προγόνων μας η πηξίδα για να πετύχουμε περισσότερη ευημερία και να κάνουμε την πατρίδα μας πιο ισχυρή. Δεν αξίζουν στο λαό μας νέες απογοητεύσεις. Το μήνυμα της φετινής επετείου είναι ένα. Απεμπλοκή από πολέμους, αλληλεγγύη στους λαούς. Απεμπλοκή από τους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το αθάνατο έπος του 1821, αλλά και τα ηρωικά κατορθώματα των προγόνων μας, συνεχίζουν να μας εμπνέουν μέχρι σήμερα. Η παρέλαση ολοκληρώθηκε με τα πεζοπόρα τμήματα της ελληνικής αστυνομίας, της πυροσβεστικής και του λιμενικού σώματος.